Κορυφώνεται η αγωνία για χιλιάδες υπερχρεωμένες επιχειρήσεις, οι οποίες αναμένουν να δουν τη ρύθμιση του εξωδικαστικού συμβιβασμού. Σύμφωνα με πληροφορίες, εκτός των ρυθμίσεων του εξωδικαστικού συμβιβασμού, φαίνεται να μένουν τελικά οι επιχειρήσεις με πωλήσεις κάτω των 50.000 ευρώ. Η εξέλιξη αυτή, εφόσον τελικά ισχύσει, αφήνει εκτός της ρύθμισης ένα μεγάλο αριθμό επαγγελματιών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που εκτιμάται ότι μπορεί να φτάνουν ακόμα και τις 300.000. Μιλώντας στο κεντρικό δελτίο του Real FM, ο πρόεδρος της Ελληνικής Συνομοσπονδίας Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας Βασίλης Κορκίδης επισημαίνει ότι είναι αναγκαία προϋπόθεση να μην υπάρχουν κόφτες και εξαιρέσεις στο μέτρο του εξωδικαστικού συμβασμού για να μπορέσει τελικά να ανακάμψει η αγορά. Η θέσπιση και η λειτουργία του εξωδικαστικού μηχανισμού τη ρύθμιση των ληξιπρόθεσμων οφειλών αφορά όλες τις επιχειρήσεις και τους ελεύθερους επαγγελματίες. Και είναι αναγκαία προϋπόθεση να μην υπάρχουν κόφτες και εξαιρέσεις για να μπορέσει να ανακάμψει η αγορά. Μεγαλύτερη ανάγκη έχουν οι μικρές επιχειρήσεις, αυτό που λέμε οι μικροί λιανικοί, αυτοί που κάνουν τζίρο κάτω από 50.000, μια βοήθεια για να μπορέσουν να επιβιώσουν και να συνεχίσουν και να λάβουν όλοι σοβαρά υπόψη τους ότι ο μέσος όρος τζίρου των 613.000 μικρομεσαίων επιχειρήσεων που υπάρχουν στη χώρα μας δεν ξεπερνάει τα 58.000 ευρώ ετησίως. Άδικο θεωρεί το μέτρο από την πλευρά του ο πρόεδρος του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης Παναγιώτης Παπαδόπουλος, ο οποίος καλεί την κυβέρνηση να επανεξετάσει τη ρύθμιση του εξωδικαστικού συμβασμού και να συμπεριλάβει τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες που τόση ανάγκη έχουν τη ρύθμιση για να μπορέσουν να επιβιώσουν οι επιχειρήσεις τους. Εκείνο το οποίο επισημάναμε από την έναρξη του προβλήματος, το οποίο είναι ένα τεράστιο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες της χώρας μας, είναι η εξωδικαστική ρύθμιση όλων των οφειλών και προς τα ασφαλιστικά ταμεία και προς την εφορία, αλλά και το κυρίαρχο πρόβλημα προς τις τράπεζες. Είναι ένα αίτημα το οποίο επιτέλους δικαιώνεται, αλλά δικαιώνεται κατά το ίμιση, γιατί εξαιρούνται οι πολύ μικρές επιχειρήσεις, αυτές που έχουν τζίρο μέχρι 50.000 ευρώ, και είναι ένας μεγάλος και σημαντικός αριθμός των ελληνικών επιχειρήσεων που έχουν μέχρι αυτό το ποσό του τζίρου. Βέβαια, δεν καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο εξαιρούνται αυτοί, οι οποίοι τόσο μεγάλη ανάγκη έχουν την εξωδικαστική ρύθμιση για να μπορέσουν να απεμπλακούν από το βραχνά των οφειλών, για να μπορέσουν να επιβιώσουν και κατ' επέκταση να συντηρήσουν τις οικογένειές τους και πιθανόν εργαζόμενους που απασχολούν. Θεωρούμε άδικο το μέτρο. Θα πρέπει το ελληνικό κράτος και η ελληνική κυβέρνηση να επαναεξετάσει το συγκεκριμένο θέμα, να συμπεριλάβει όλους αυτούς τους μικρομεσαίους, οι οποίοι τόσο μεγάλη ανάγκη έχουν αυτή την εξωδικαστική ρύθμιση για να μπορέσουν να επιβιώσουν σαν επιχειρήσεις. Σύμφωνα με τις υπάρχουσες πληροφορίες, εφόσον οι επιχειρήσεις κριθούν βιώσιμες, θα μπορούν να ρυθμίσουν τις οφειλές τους προς τράπεζες, εφορία και ασφαλιστικά ταμεία, αλλά και τους λοιπούς πιστωτές. Χαρακτηριστικές είναι οι δηλώσεις που έκανε στον Real FM η δικηγόρος Κατερίνα Φραγκάκη. Όσες επιχειρήσεις κρίνονται βιώσιμες θα μπορούν να ρυθμίσουν τις οφειλές τους προς τις τράπεζες, την εφορία, τα ασφαλιστικά ταμεία αλλά και τους λοιπούς πιστωτές. Η διαδικασία του εξωδικαστικού συμβιβασμού θα ξεκινά με σχετικό αίτημα που θα υποβάλλεται στην Ειδική Γραμματέα Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους, ενώ θα μπορεί να προχωρήσει μόνο εφόσον υπάρχει συμφωνία από το 60% των πιστωτών. Στη συνέχεια, και πάντα με όσα μαθαίνουμε, θα ανατίθεται σε διαπιστευμένο δικαστικό διαμεσολαβητή από τους 2.500 που έχουν πιστοποιηθεί, ο οποίος και θα ξεκινά την όλη διαδικασία. Η συμφωνία των πιστωτών θεωρείται κομβικό σημείο, ενώ όταν δεν υπάρχει, η εταιρεία αναγκαστικά θα προχωρά σε εκαθάριση. Στις λύσεις για εξωδικαστικό συμβιβασμό θα περιλαμβάνονται μεταξύ άλλων η επιμήκυνση της περίοδου αποπληρωμής, η αναδιάρθρωση του χρέους των επιχειρήσεων, η ενίσχυση της ρευστότητας από τον επιχειρηματία ή από στρατηγικό επενδυτή, αν και εφόσον υπάρχει, αλλά και κούρεμα μέρους των οφειλών όταν κρίνεται αναγκαίο.